Καλημέρα φίλε Νίκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που σχολίασες κάτω από δικό μου βίντεο. Ευχαριστώ που έδωσες τον χρόνο σου και παρακολούθησες σε μένα νέο κάποια πράγματα. Αλλά θέλω να σχολιάσω αυτό το σχόλιο που έχεις γράψει, γιατί αδερφέ μου δεν έχει κανένα επιχείρημα αυτό που λες και δεν μπορείς να το δικαιολογήσεις με κανένα παράδειγμα. Μάγκα μου, η πυραμίδα είναι ένα σύστημα που ο πρώτος βγάζει λεφτά από τον δεύτερο, ο δεύτερος από τον τρίτο και ο τρίτος από τον τέταρτο. Το trading που κολλάει με όλα αυτά. Αδερφέ, στο Titans δεν σου εγγυάται κανένας κέρδη, μπρο. Αν νομίζεις ότι θα μπεις μέσα και ότι θα βρέχει 50, σε παρακαλώ μην κάνεις ποτέ αυτό το λάθος. Τζάμπα το χρόνο σου θα φας. Αδερφέ, μέσα στο Titans εκπαιδευόμαστε καθημερινά. Καθημερινά κάνουμε μαθήματα για το trading. Ωραία. Από καταξιωμένους εκπαιδευτές που ασχολούνται με τον χώρο 6 και 7 έτη. Ο Πάνος μόνο, ο Μούρου, ασχολείται 9 χρόνια. 9 χρόνια με το trading, αδερφέ. Αυτά που κάνει δεν τα έχουμε ξαναδεί ποτέ. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις ότι κάτι είναι πυραμίδα. Π.χ. θα πεις, στέλνει signals. Αδερφέ μου, στέλνει signals και επεξηγεί το παν και σου λέει, εγώ πιστεύω θα γίνει αυτό. Εάν συμφωνείς, δες το, τσεκαρέτο, διπλό τσεκαρέτο και μπες με το κατάλληλο ρίσκο. Δεν σημαίνει ότι έκανες εσύ κατάθεση 1.000 ευρώ, λες και είναι φρουτάκια, και θα μπεις με 500 ευρώ σε ένα signal του πάνω. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Risk management, trade management, έτσι, mindset, νοοτροπία. Πρέπει να είσαι, αδερφέ, παρατηρητής. Δεν πρέπει να κοιτάς το δέντρο, το εύκολο χρήμα. Πρέπει να κοιτάς το δάσος, αδερφέ μου. Δεν πρέπει να κοιτάς το εύκολο χρήμα. Εμείς δεν μιλάμε για εύκολο χρήμα. Εγώ δεν πρεσβεύω κάτι τέτοιο. Εγώ είπα, θα κοπιάσεις στην αρχή για να τα μάθεις, για να μάθεις τον χώρο του Forex και γενικά τον χώρο του trading. Θα κοπιάσεις για να μάθεις, γιατί αγαθά κόπης κτώνται. Έτσι λέγανε οι παλιοί. Ωραία. Και επίσης, φυσικά είπαμε, δεν εγγυόμαστε κέρδη. Αλλά θα κοπιάσεις για να μάθεις. Αλλά μόλις μάθεις, το trading, αδερφέ, δεν έχει ταβάνι. Αν συνεχίσεις και είσαι στο πλάνο σου, συνεπείς, δεν επηρεάζεσαι από παράγοντες εξωγενείς οι οποίοι είδες έναν φίλο σου να μετέτρεψε 1000 σε 10 και ξεκίνησες βαράς το ένα lot μετά το άλλο και λες, έχασα τα λεφτά μου, τζόκο στο trading, μου έφα το Titans, ας βγάλω χολή. Όχι, αδερφέ, όπα. Μπορεί να σε φτάσει στα ουράνια, μπορεί και να στα πάρει όλα. Για να στα πάρει όλα, θα πρέπει να το αφήσεις για να στα πάρει όλα. Και εκεί μέσα στο Titans δίνουμε τόσο πολύ έμφαση στο mindset και στην νοοτροπία μας και στο πώς πρέπει να τα διαχειριζόμαστε και τα συναισθήματά μας και τα χρήματά μας και τα πάντα. Αν θες περισσότερες πληροφορίες, στείλε μου μήνυμα, μέχρι και κλείσει θα κάνουμε μαθές για να σου εξηγήσω